άμα κάνεις νύχτα μέρα. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που είμαι χιονάνθρωπος. Δεν μπορεί να με πιάσεις. Κάνε σε τη νύχτα μέρα και εγώ θα κάνω άλλα πράγματα. Άλλα πράγματα στον ορίζοντα. Να καταργήσεις φώτα. Το σύμπαν ολόκληρο. Μπορεί να το καταργήσεις. Μπορείς να το καταργήσεις. Μωρέ, μπορείς να το καταργήσεις. Σε ρωτάω, μωρέ, μπορείς να το καταργήσεις. Αν έχεις δυνατήσει μαλάκες εδώ, το σύμπαντος ολόκληρο, γυναίκες, άντρες, παιδιά, δεν ξέρω τι, είναι και πολλοί μαλάκες και είναι και πολλοί γάμο το Χριστός. Το καταλαβαίνεις, σας λέω. Πιστεύετε ποτέ σε Θεό. Δεν υπάρχει Θεός και γάμο το Χριστό και αθεός. Αν και υπάρχει Θεός, εδώ ένα θέμα το οποίο εμένα είναι. Τώρα όπως είμαι. Τώρα όπως είμαι. Δεν υπάρχει Θεός και γάμο το Χριστό σας και γάμο την Παναγία σας να μου για άστρα και για ουρανή και για πλάνα. Θέλω το Θεό τον ίδιο είναι. Και θέλω συνέντευξη. Το τηλέφωνο μου είναι 41-180. Αν έχεις το τηλέφωνο μου να πούμε, κατέβα κάτω, θα είσαι μάγκας, 41-180, 2636. 46. Βάστα. Εγκαμάρα του σύντρο. 2646-0, 41-180 ρε πούσταρδε, να κατεβείς κάτω να μου σύμπαν. Κατέβα κάτω. 41-180 γάμο το Αντιχριστός, κατέβα κάτω. Αν έχεις τον κόλλο να μου γεύσεις, μάγκα κάτω. Άιντε και γάμες.